Για τη Ζάκηθο το ελαιόλαδο είναι ευλογία και το δέντρο της ελιάς είναι ένα πανάρχαιο σύμβολο ευημερίας, σοφίας, ειρήνης και πολιτισμού. Οι αγρότες φροντίζουν τους ελαιώνες ολόκληρη τη χρονιά. Όμως η πιο σημαντική εποχή όλου του χρόνου είναι από τον Οκτώβριο μέχρι τον Φεβρουάριο, όπου γίνεται η συγκομιδή του καρπού και η παραγωγή του ελαιολάδου. Μια διαδικασία επίπονη που απασχολεί ολόκληρη την οικογένεια, άντρες, γυναίκες, μικρούς και μεγάλους, και εξακολουθεί να γίνεται με τον παραδοσιακό τρόπο, με τα χέρια εδώ και αιώνες. Κάτω από τα δέντρα στρώνονται τα λιόπανα για να συγκεντρωθεί ο καρπός και να γίνει ο πρώτος καθαρισμός τους από μικρά κλαδιά και φύλλα. Στην αρχή της συγκομιδής μαζεύονται οι άγουρες ελιές με ζωηρό πράσινο χρώμα που δίνει το περίφημο αγουρέλαιο, ένα λάδι με φρέσκια και πικρή γεύση και δυνατό φρουτώδες άρωμα. Όσο περνούν οι εβδομάδες, μαζεύονται οι ελιές που βρίσκονται στο μέσο της ορίμανσης και προς το τέλος της εποχής οι όριμες, μαύρες ελιές που δίνουν ελαιόλαδο με πιο γλυκιά γεύση. Όμως το λάδι που παράγουν όλες οι ελιές είναι πάντα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο με χαμηλή οξύτητα και όλα τα ευεργετικά και υπερπολίτιμα συστατικά για τον άνθρωπο. Ο καρπός μπαίνει σε τσουβάλια από φυσικό υλικό και ποτέ συνθετικό, για να μην αλλοιωθούν τα πολύτιμα συστατικά του. Και από τον ελαιώνα οδηγείται την ίδια μέρα στο υπερσύγχρονο ελαιοτριβείο μας, εκεί όπου ξεκινά η πιο σημαντική διαδικασία, η παραγωγή του ελαιολάδου. Οι ελιές εισέρχονται μέσα στο σιλό από όπου ξεκινά η παραγωγή του ελαιολάδου. Επόμενο βήμα είναι να απομακρυνθούν με φυσικό τρόπο τα τελευταία φύλλα και μικρά κλαδάκια και να μείνει μόνον ο γερός υγιής καρπός. Στη συνέχεια οι ελιές θα πληθούν σχολαστικά με καθαρό νερό. Κατόπιν ζυγίζονται προσεκτικά σε αυτοματοποιημένο σύστημα. Στο στάδιο αυτό έχουμε τη δυνατότητα να προσθέσουμε ολόκληρα ντόπια λεμόνια ή νεράτζια ή σκόρδα για να δώσουν το άρωμά τους στο προϊόν με τον πιο φυσικό τρόπο. Η πορτοποίηση του καρπού γίνεται σε ειδικό μηχάνημα, το σπαστήρα. Για αιώνες τη δουλειά αυτή έκαναν οι βαριές μιλόπετρες. Στη συνέχεια οι ελιές τεμαχισμένες οδηγούνται στους μαλακτήρες, όπου μετατρέπονται σε πυκνό ομογενοποιημένο πολτό, μια διαδικασία που δεν διαρκεί ποτέ πάνω από 45 λεπτά και σε θερμοκρασία όχι μεγαλύτερη από 28 βαθμούς Κελσίου. Τώρα ήρθε η ώρα να φυγοκεντρήσουμε τον πολτό στις 3.000 στροφές το λεπτό, να διαχωριστεί η στερεά μάζα από την υγρή που περιέχει ο ίδιος ο καρπός και εν συνεχεία να μείνει το τελικό μας προϊόν, το ελαιόλαδο. Όταν εμφανιστούν οι πρώτες σταγόνες,
σημαίνει πως ολόκληρη η διαδικασία έφτασε στο τέλος της. Το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο κυλά αγνό, ατόφιο, πυκνό και με έντονο χρυσοπράσινο χρώμα, με κορυφαία ποιότητα και πλούσια γεύση, και το γιορτάζουμε κάθε φορά.